Φίλοι μου, γεια σας και φίλες. Εύχομαι να είστε όλοι καλά, οι οικογένειές σας, και ειρήνη να υπάρχει στα σπίτια σας και στις καρδιές σας. Δεν έκανα προχθές εκπομπή γιατί επειδή ο Αγγελάτος σήμερα ταξιδεύει με την κρουαζιέρα, για να μην σας φαινότανε μεγάλο το κενό έως ότου ξανακάνω εκπομπή την ερχόμενη Τρίτη. Γι' αυτό και σκέφτηκα να κάνω την εκπομπή σήμερα, να μοιράσουμε τις ημέρες. Εντάξει, υπάρχει ο πυρετός των εκλογών, δεν αλλάζει τίποτα. Αλλάζει ο Μανολιός και βάζει τα ρούχα του αλλιώς, όπως λέει ο λαός. Πολλοί με ρωτάτε τι να ψηφίσετε και τι να ψηφίσετε. Τι να ψηφίσετε? Όπου και να ψηφίσετε, από τα δύο κακά το λιγότερο κακό, ή μάλλον από τα τόσα κακά το λιγότερο κακό. Τώρα ποιο είναι το λιγότερο κακό? Τι να σας πω εμένα, τι να πω, τέλος πάντων. Πολλοί με ρωτούν εδώ μέσα τι γίνεται με τους Ολύμπιους, τι γίνεται με τον Χριστό, τι μπερδεμένοι, είναι Εβραίος ο Χριστός, είναι εκείνα. Έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές και για να μην λέω τα ίδια πράγματα μπορείτε να ανατρέχετε στο YouTube και να βάζετε νέμεσης περί μαγείας, νέμεσης περί ελληνικότητος της Παναγίας, νέμεσης, και βάζετε νέμεσης και βάζετε δίπλα το θέμα που θέλετε, ή Παναγιώτης του Λάτος και το θέμα που θέλετε να μάθετε, έτσι, να ακούσετε. Είναι χιλιάδες τα βίντεο, το εννοώ. Δεν μπορείτε να τα ψάξετε και να τα δείτε όλα, είναι χιλιάδες. Δόξα τω Θεώ βέβαια, αυτό. Χαίρομαι γιατί έχω αφήσει και γραπτό και ρητό λόγο, και για τη δόξα του Κυρίου μου και την αγάπη Του βλέπετε ότι δεν πάω το έργο αυτό, ούτε θα το πάψω έως ότου γίνει η έλευση του Κυρίου μου. Θα εργάζομαι. Αυτή εξάλλου είναι η εργασία μου. Το τρίτο λευκό βιβλίο. Πρέπει να ξέρετε ότι ένα βιβλίο κατ' εμέ δεν γράφεται σε μία εβδομάδα ή σε κάποιους μήνες. Ένα βιβλίο σαν και αυτά που εγώ γράφω, η λεπτομέρεια μετράει πάρα πολύ, και επειδή όλο λέω να βάλω κι άλλο, δεν σταματάει αυτό, δεν τελειώνει ποτέ αυτό. Σκέφτηκα αυτά που έχω γράψει, για να κάνω λίγο πιο γρήγορα, να κάνω ενότητες, δηλαδή 150 σελίδες αντί να έχω 500 κάθε φορά, και να μην κουράζει και να είναι πιο εύχριστο να μεταφέρεται. Λοιπόν, και κάπως έτσι σκέφτηκα να γίνει τώρα, και πιστεύω ότι σύντομα θα έχουμε κάποια νέα να σας πω για το τρίτο λευκό βιβλίο. Λένε πολλοί ότι ο χριστιανισμός κατέστρεψε τα αρχαία ελληνικά μνημεία και γκρεμίζουν αρχαίους ναούς για να κτίσουν χριστιανικούς ναούς. Πρέπει να σας γνωστοποιήσω κάτι το οποίο είναι η πρόνοια του Θεού και η οικονομία του ταυτόχρονα. Οι αδαείς και οι φανατισμένοι
λένε ότι στα ερείπια π.χ. της Αρτέμιδος ενός ναού έχτισαν μια εκκλησία εκεί πάνω, πήρανε και τις πέτρες, πήρανε και αυτά. Στην Πάτμο, ναός της Αρτέμιδος, πάνω εκεί έστησαν το μοναστήρι. Προσέξτε μία λεπτομέρεια. Επειδή στο κόκκινο βιβλίο αποδεικνύω ότι οι Ολύμπιοι είναι άγγελοι του Θεού και υπηρετούν το θείο σχέδιο, το γαλαξιακό σχέδιο, το πλανητικό σχέδιο, και είναι υπηρέτες, είναι εργάτες της ιεραρχίας. Όταν φτιάχνεται ή αποσπάται η γαία από τον ήλιο και περνάνε τα εκατομμύρια, τα δισεκατομμύρια χρόνια και υπάρχει η παρουσία του στερεού, του υγρού, του αερίου, τα δάση, η χλωρίδα, η πανίδα, και φτάνει να παρουσιαστεί ο άνθρωπος. Πολλοί από εσάς νομίζετε ότι το σύμπαν, όπως οι Εβραίοι θεωρούν, λένε 5.000 π.Χ., το σύμπαν αρχίζει να υπάρχει από τότε που εσείς υπάρχετε. Καταλαβαίνετε πόσο λάθος αντίληψη είναι αυτό το θέμα. Προσπαθείτε και μπερδεύεστε με την παρουσία σκαφών, εξωγήινων, άλλων φυλών, διαστημοπλοίων, και κάπου σας μπερδεύει το θέμα Θεός και εξωγήινοι πολιτισμοί, κόσμοι, όντα και προσπαθείτε να ενώσετε από τότε αυτά τα υπερβατικά όντα με τον πολιτισμό, την τεχνολογία, και να σας κάνουν αυτές οι σκέψεις να σας μπερδεύουν το θέμα της σχετικότητας Θεού και επιστήμης. Γιατί στο μυαλό σας έρχεται ο Χριστός και από τα πάθη που βλέπετε και τις ταινίες, τα μαρτύρια, ο πολιτισμός τότε, και ξαφνικά αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχουν και άλλα πράγματα ανώτερα, τεχνολογία πολύ προχωρημένη, και εκεί αρχίζει το μπέρδεμα. Η Γη, σε σχέση, ας πιάσουμε το γαλαξία μας, σε σχέση με το γαλαξία μας, είναι σαν να λέμε σε εμβρυακή μορφή ύπαρξης. Γιατί κάποια δισεκατομμύρια χρόνια, 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια, μπροστά σε έναν άπειρο γαλαξία, δεν υπάρχει καμία σύγκριση και καμία δυνατότητα να συγκρίνουμε και να πούμε ότι ο κόσμος αρχίζει από την ημέρα που φτιάχτηκε το δικό μας ηλιακό σύστημα. Και εκεί γίνεται το μπέρδεμα. Άσε με το χρόνο που γίνεται της κακομοίρας, γιατί αυτή η σχετικότητα του χρόνου είναι το μεγάλο μπέρδεμα, και ταυτόχρονα είναι η βοήθεια στον άνθρωπο να συγκρίνεται με το παρελθόν του για να μπορεί να αντιλαμβάνεται την πρόοδό του. Αν δεν υπήρχε αυτός ο τεχνητός χρόνος, δεν θα μπορούσαμε να έχουμε πρόοδο, εξέλιξη και σύγκριση, ώστε να διακρίνουμε τα μεγέθη και τα ποσοστά προόδου ψυχοπνευματικής σε μας. Κάθε σφαίρα, για να δείτε τη σχετικότητα, κάθε σφαίρα έχει το δικό της χρόνο, διότι ο χρόνος κάθε πλανήτη, κάθε σφαίρας, υπόκειται στην ταχύτητα περιστροφής
γύρω από τον άξονα. Ο Δίας δεν περιστρέφεται το ίδιο με τη Γη, ούτε ο Ερμής, ούτε ο Κρόνος. Κάθε ένας πλανήτης έχει δικό του χρόνο. Το ίδιο και ο ήλιος. Οι περιστροφές του ηλίου δεν έχουν τον ίδιο χρόνο. Στους πόλους, επειδή είναι ρευστός ο ήλιος, στους πόλους, ας το πούμε, γίνεται ολική περιστροφή σε 30 ώρες, έτσι, ή 30 ημέρες, ας το πούμε καλύτερα. Προς το κέντρο του ηλίου, ο σημερινός, ας πούμε, κάνει γύρω στις 38 ημέρες μια περιστροφή. Γιατί επειδή είναι ρευστά, οι πόλοι έχουν μεγαλύτερη περιστροφή. Δεν περιστρέφεται ο ήλιος ολόκληρος όπως είναι η Γη, διότι η Γαία είναι στερεά. Ο ήλιος δεν είναι στερεός, είναι αεριώδης, έτσι, υδρογόνο και ήλιο. Οπότε βλέπουμε, λόγω της φυγοκέντρου δυνάμεως, οι πόλοι του ηλίου περιστρέφονται, έχουν πιο γρήγορη κυκλική φορά από ότι στον ισημερινό του. Τώρα τι χρόνο να μετρήσεις ηλιακό? Πολικό ηλιακό χρόνο ή ισημερινό ηλιακό χρόνο? Μετά τον χρόνο, τι χρόνο να μετρήσεις? Με κρόνιο χρόνο, με ερμητικό χρόνο, με πλουτόνιο χρόνο? Καταλαβαίνετε τι ασάφειες υπάρχουν και πως ο χρόνος στην ουσία δεν υπάρχει. Όμως είναι πάρα πολύ για εμάς θετικός, διότι μπορούμε και μετράμε. Και το μέτρημα μας φέρνει γνώση και επίγνωση. Όταν λοιπόν δημιουργείται αυτό το ηλιακό σύστημα, και πριν δημιουργηθεί, το σύμπαν όλο κατοικείται. Δεν υπάρχει κενό σημείο στα σύμπαντα που να μην έχει ζωή. Η ζωή όμως δεν είναι όπως την περιμένουμε εδώ κάτω εμείς και θέλουμε τα όντα εκεί να ζουν όπως εμείς έξω, να έχουν τα χαρακτηριστικά τα δικά μας. Δεν είναι έτσι. Όπως εδώ στην Γη υπάρχουν πολλά είδη ανθρώπων, χρωμάτων, φυλών, διαστάσεων, έτσι, ύψος, κοντοί, πυγμαίοι, πολύ ψηλοί, οι Μασάοι και διάφορα, κόκκινοι, κίτρινοι, μπλε μάτια, μια πανσπερμία βλέπουμε εδώ. Σκεφτείτε τον πλανήτη Γη, για αναλύστε τον, μάλλον απλώστε τον προς το σύμπαν, για να κατανοήσετε ότι την απειροσύνη της ύπαρξης ζωής. Λοιπόν, έρχεστε εδώ στη Γη και ξαφνικά αντιλαμβάνεστε πλανήτες, περνάνε χιλιάδες χρόνια, διαστημόπλια, ζωή σε άλλους κόσμους, και άλλα, τι λέει τώρα, τι είναι αυτά που μας λέει, τι ζωή? Δηλαδή είναι τόσο ανόητο να πιστεύεις ότι ο κόσμος όλος αρχίζει επειδή γεννήθηκες εσύ εδώ. Είναι σαν να θέλει το παιδί να περάσει ότι την ημέρα που γεννιέται το παιδάκι και μετά αυτός ο κόσμος υπάρχει, και με αυτή τη λογική δεν έχει γονείς, διότι οι γονείς του προϋπάρχουν από αυτόν. Άρα αφού του συναντάει εδώ, πώς είναι γονείς του αφού δεν γεννήθηκαν μαζί του? Έτσι, τέτοιες εντός εισαγωγικών λογικές και ασάφειες υπάρχουν. Αυτοί λοιπόν οι κύριοι που είναι υπεύθυνοι για αυτό το ηλιακό σύστημα είναι φωτισμένα όντα, είναι υπεύθυνα, είναι επόπτες του γαλαξία, είναι μία από τις δουλειές που κάνουν. Αυτοί λοιπόν, γιατί σας τα λέω όλα αυτά για να καταλήξω στους ναούς, αυτοί λοιπόν, γνωρίζοντας όλα τα σημεία της Γης, τα υψηλά ηλεκτρομαγνητικά πεδία της Γείας, δημιουργούν πόλους έλξεως. Και όπως ξέρετε, ο πόλος
σημαίνει από το πολιτεία, εκεί που μαζεύονται πολλοί άνθρωποι, πόλος πολλοί μαζί. Δημιουργούν σε κάποια σημεία της γέας κάποια ιερά. Αυτά τα ιερά βέβαια οι άνθρωποι, οι Έλληνες δεν τα γνώριζαν στην αρχή και μέσα από τα μυστήρια των ναών που τελούνται, τα μυστήρια της Δήμητρας στην Ελευσίνα, του Απόλλωνο στους Δελφούς, του Διό στη Δοδόνη και διάφορα άλλα, εκεί έγινε το Αποκάλυψη. Οι χώροι αυτοί, λόγω της υπερβολικής ηλεκτρομαγνητικής εκπόρευσης από τον πυρήνα της γέας σε σχέση με τον ήλιο, ο άνθρωπος βρίσκεται στην επιφάνεια της γης, όπου λαμβάνει δύο δυνάμεις επάνω του. Την ηλιακή διαμέσου της γέας από τον πυρήνα και την καθαρή ηλιακή μέσω του αιθέρα από το διάστημα. Με αποτέλεσμα αυτές οι δύο ενέργειες των δυνάμεων φωτός να επενεργούν επάνω του ευεργετικά, θετικά, είτε για θεραπεία είτε για πνευματικότητα. Αυτοί λοιπόν οι χώροι, οι επιλεγμένοι από τους Ολύμπιους επόπτες, άγγελους του Χριστού, του Θεού Χριστού, οι οποίοι άγγελοι μεταφέρουν γνώση, έτσι, πληροφορίες, όχι φτερά και φωτοστέφανα, δημιουργούν μία σύνδεση και ταυτόχρονα η σύνδεση έχει σύνθεση ενεργειών των δυνάμεων. Δηλαδή, ένα σημείο με ένα άλλο υπάρχει σχέσεις γεωμετρική. Όλοι σας τα ξέρετε για τη σχέση τη γεωμετρική που έχουν ναοί στην Ελλάδα, στα νησιά. Οι δεσμοί αυτοί οι δεσμοί δεν είναι τυχαίοι καθόλου. Είναι αόρατα πλέγματα τα οποία συντελούν στην προστασία των κατοίκων της περιοχής για τους λόγους που σας είπα πριν, ευεργετικούς, θεραπευτικούς κλπ. Αυτά τα πλέγματα δεν είναι μόνο δύο διαστάσεων μήκος πλάτος, είναι και τρίτης διαστάσεως ύψους, και ό,τι βρίσκεται κάτω είναι αντικατοπτρισμός του πλέγματος που είναι και στον αέρα. Δηλαδή, αν κάνουμε ένα πλέγμα από σίδερα, πώς είναι το στάδιο που έγιναν οι αγώνες του Καλατράβα, βλέπετε κάτι καμπύλες ή κάτι πλέγματα που σκεπάζουν το χώρο, αλλά είναι πλέγματα, έτσι, με σίδερα. Αυτό το πλέγμα με τον ήλιο φέγγει κάτω και έχουμε τη σκιά. Η σκιά πρώτα δημιουργείται κάτω σύνδεσμος σε δύο διαστάσεις, όπως ένα χαρτί που κάνουμε το σχέδιο, και μετά αυτές οι ενέργειες πηγαίνουν προς τα πάνω και συναντώνται ανάλογα και δημιουργείται ένα πλέγμα το οποίο είναι προστατευτικό για την Ελλάδα. Υπάρχει στις πόλεις, στα νησιά, συνδέονται, και αυτό το κάτω που βλέπουμε και μετράμε είναι ο αντικατοπτρισμός, είναι η σκιά του πλέγματος, του τρισδιάστατου πλέγματος που πέφτει κάτω, φέγγει, βλέπουμε τη σκιά. Και όταν είναι 12 η ώρα, σε κάθε σημείο οι αποστάσεις είναι ακριβείς και γεωμετρικές
με μαθηματική ακρίβεια. Αυτό όμως το αόρατο πλέγμα που υπάρχει στον αέρα της Ελλάδος, πιάνουμε την Ελλάδα, είναι ένα ηλεκτρομαγνητικό πλέγμα το οποίο εμποδίζει πάρα πολλές αρνητικές ακτινοβολίες από το διάστημα συν από τον ήλιο να εισχωρήσουν στην επιφάνεια της πολιτείας ή της περιοχής. Έτσι υπάρχει μια προστασία αυτών των ενεργειών και φιλτράρεται η ακτινοβολία που έρχεται από το διάστημα. Και υπάρχει η χλωρίδα και η πανίδα σε μεγάλη βαθμίδα, σε μεγάλο βαθμό υπάρχει. Βλέπετε τα λουλούδια να φουντώνουν, πλούσια δάση, τα ζώα να είναι πανέμορφα, να είναι ευτραφή, να είναι, βλέπουμε ένα πλούτο, όπως ακριβώς τα τροπικά, τα πάντα είναι υπερδιάστατα σε σχέση με την άλλη χώρα, την Ευρώπη δηλαδή. Είναι 3 φορές πιο μεγαλύτερα, 4 και 5 στην Αφρική, λόγω της θερμότητας. Αυτό λοιπόν το κάλυμα, η καλύπτρα, δίνει μια προστασία στο φυσικό σώμα, στο ψυχικό και στο πνευματικό, για να μπορεί να λειτουργεί το πνεύμα μέσα από την ψυχή και η ψυχή να χρησιμοποιεί ανάλογα το φυσικό σώμα και να υπάρχει μια αρμονία πλήρη των 3 υποστάσεων. Αν λίγο χαλάσει, που έχει διαλυθεί τώρα, αλλά κρατάει πάρα πολύ λίγο τώρα, αρχίζουν οπουδήποτε χαλούσε αυτό το χάλασμα, γιατί εκτός από την προστασία κάτω, την γεωμετρική, αυτό που είναι στη γαία, τα ιερά και οι ναοί, μεταξύ των υπάρχει σχέσεις. Δεν είναι τυχαία, υπάρχουν δεσμοί αόρατοι. Αυτοί οι αόρατοι δεσμοί, ό,τι κάνει το πλέγμα στην ατμόσφαιρα, το κάνει το ίδιο πράγμα από τη γη και μέσα στη γη. Γιατί υπάρχει μία δύναμης, όχι δύναμης, μία ενέργεια από τις δυνάμεις που έχει ο πυρήνας της γης, είναι η πράσινη ακτίνα αρνητική. Αυτή η πράσινη ακτίνα αρνητική ή αλλιώς τελουρικά ρεύματα είναι αυτά τα ρεύματα που σε βάθος από τη γη περνάνε και παίρνουν όλη την αρνητική πολικότητα της γης και τη μεταφέρουν έξω. Εάν με κάποιο σεισμό βαθύ κάτι ανοίξει και βγει προς την επιφάνεια το τελουρικό αυτό ρεύμα, βλέπουμε επιδημίες να σκοτώνονται χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες άτομα. Από εκεί είναι οι επιδημίες, η μόλυνση που έρχεται, οι πανούκλες, χολέρες, όλες οι ασθένειες και οι ψυχικές ασθένειες. Είναι τελείως αρνητικό αυτό το ρεύμα, αυτή η πράσινη ακτίνα, η πράσινη ροή που είναι σε μεγάλα βάθη κάτω από τη γη, η οποία φέρνει το θάνατο και την καταστροφή της ψυχής σε μεγάλο βαθμό. Δεν πεθαίνει, αλλά μετά εκεί που πηγαίνει η οντότητα, σε κάποιους χώρους του αστρικού πρέπει να μπει σε μια θεραπεία της ψυχής, να επανέλθει το ψυχικό σώμα και μπαίνει σε μια κατάσταση ύπνωση μέσα σε κρυστάλλινες πυραμίδες που μπορεί για τη γη να περάσουν 5.000 χρόνια γήινα. Εκεί βέβαια είναι 1 ώρα. Λοιπόν, υπάρχουν αυτές
Υπάρχουν αυτές, πώς να το πω, οι θεραπευτικές μέθοδοι και θεραπεία, θα το έλεγα, τα θεράπεια ή θεραπεία, όπου η ψυχή, η οποία ακόμα και από ναρκωτικά ή από δαιμόνια ή από οτιδήποτε, όταν φύγει από εδώ μπαίνει για να επέλθει η κάθαρση και επαναφορά του ψυχικού φορέως στην πρώτη του κατάσταση. Αυτά λοιπόν τα τελουρικά ρεύματα είναι όλο το κακό ενεργειακά στον πλανήτη. Αναρωτηθήκατε ποτέ γιατί τα διαβολάκια, τα τέρατα, τα κακά όλα, οι δαίμονες, όλοι αυτοί έχουν πράσινο σώμα? Δεν είναι βέβαια τυχαίο. Ό,τι είναι δαιμονικό και κακό, εκτός του μαύρου, έχει πράσινο βαθύ. Φωτεινό μεν, αλλά σκούρο πράσινο. Δεν υπάρχει κάποιο αρνητικό να έχει μπλε χρώμα. Ακόμα και σε ζωγραφίες που υπάρχουν σε βράχους, σε πράγματα, ή που θα δει κάποιος κάτι αρνητικό, θα το δει και στα έργα που βάζουν. Δεν βάζουν τυχαία το πράσινο. Είναι γιατί αυτά ενεργοποιούνται μέσα από τη γη με αυτήν την ενέργεια, την ακτίνα πράσινη αρνητική ή ver negative. Είναι γνωστή στις αδελφότητες των μυστών του πολύ καλού κόσμου. Πράσινη δράκη. Ο Γκουρτζίεφ φορούσε τα πράσινα γάντια και τη λαμαϊκή στολή όταν εμοιούσε το Χίτλερ, για να δείχνει ότι είναι μεγάλο μέλος της αδελφότητας του πράσινου δράκου του Θιβέτ. Το πράσινο θα δείτε και σε έργα που θα βλέπετε πράσινο. Δαίμονες, ό,τι είναι στοιχειακά, τέτοια, όλα έχουν το χρώμα το πράσινο, γιατί ενεργοποιούνται από αυτήν την ενεργειακή ροή κάτω από τη γη. Αυτά λοιπόν τα πλέγματα που δημιουργούν οι ναοί επάνω στην επιφάνεια της γης εμποδίζουν τα τελουρικά ρεύματα να ανέβουν προς τα πάνω, με αποτέλεσμα να υπάρχει προστασία. Έρχεται ο χριστιανισμός στη γη, στην Ελλάδα. Οι ανόητοι βέβαια στην αρχή, οι μισέλληνες και ανθέλληνες και κρυπτοχριστιανοί, οι οποίοι δεν ήταν Έλληνες, ήταν Εβραίοι, γκρέμιζαν τους ναούς. Ποτέ Έλληνας δεν θα γκρέμιζε ναό. Αυτά τα έχω στο κόκκινο βιβλίο και είναι όντως καταραμένοι αυτοί που το έκαναν. Γκρέμιζαν τους ναούς και πάνω εκεί έκτιζαν χριστιανικούς ναούς. Προσέξτε τώρα ότι η Θεία Οικονομία του Θεού αφήνει να κάνουν κακό, αλλά σύν το χρόνο να κάνουν καλό άθελά τους. Γιατί χρησιμοποιούν τα ίδια σημεία, τις ίδιες πέτρες, στον ίδιο χώρο, ώστε να μαζεύονται άνθρωποι. Στο όνομα του τάδε Αγίου, στο όνομα του Χριστού, χριστιανοί, στο ίδιο σημείο. Ο Χριστός δεν αναιρεί τους εργάτες του, ούτε τους απορρίπτει, αλλά πρέπει να είσαι λίγο σοφούλης για να πιάσεις και να διακρίνεις, γιατί η διάκριση είναι το μεγαλύτερο δώρο του Θεού στον άνθρωπο.
και να διακρίνεις ότι γκρεμίστηκε ο ναός της Αρτέμιδος και πάνω στήσανε το ναό της Αγίας Μαρίνης. Γκρεμίσανε το ναό του Διονύσου και πάνω εκεί στήσανε το ναό του Αγίου Δημητρίου. Η ενεργητικότητα και το δυναμικό του χώρου συνεχίζει να υπάρχει. Οι μεν χάρηκαν που γκρέμισαν το ναό και πάνω εκεί για να δείξουν ότι κυριαρχεί ο εγωισμός, προσέξτε, ο άρρωστος φανατικός εγωισμός. Ο Θεός επιτρέπει μέσα από τον εγωισμό του και την κακία του, άθελά του, χωρίς να το καταλαβαίνει, να υπηρετεί το καλό. Και τι κάνει? Χτίζει εκκλησία. Ικανοποιεί το ότι εδώ ήταν ο ναός του Διός, εδώ ήταν ο ναός του Απόλλωνος. Χτίστε πάνω οι μυαροί, οι δαίμονες που μιλούσαν τα γάλματα. Χτίστε πάνω εδώ ναό, να φύγει το κακό, να εξορκίσουμε το κακό. Και χωρίς να το καταλαβαίνουν, συνέχιζαν το έργο του Θεού μέσα από την αδυναμία της κακίας τους, της κακίας των. Με ίδιες πέτρες, εμποτισμένες από ενέργεια τα μάρμαρα. Κοίταξε, λέει, πήρανε τις πέτρες και έστησαν και έβαλαν, χτίσαν εκκλησία, τα μάρμαρα, τα ιερά. Ρε, φανατισμένε, κάφρε, μεθυσμένε νου, διαβολεμένε, αφού δεν έχεις καμία ιδέα περί Θεού, περί μυστηρίων και περί δυνάμεων, κάθεσαι και κλαις τις πέτρες, ρε ανόητε. Πέτρα το μυαλό τους, πέτρα η καρδιά τους, γιατί πέτρα στενοχωρέθηκε. Όμως ο Χριστός δεν χαλάει τίποτα, συνεχίζει και ο ναός έχει στο ίδιο σημείο ακριβώς, έχει την ίδια δύναμη που είχε και πριν, διότι η γη, το σημείο και όλα ανήκουν όλα στον ένα Θεό. Δεν είναι άλλος Θεός πρώτων Ολυμπίων και άλλος Θεός μετά των Ολυμπίων. Ένας είναι, δικά του είναι όλα. Οι άλλοι είναι άγγελοι, είναι υπηρέτες του, συνεχίζουν το έργο. Γιατί δεν βγήκε ο Δίας, δεν βγήκε ο Απόλλωνας να ρίξει έναν κεραυνό να γκρεμίσει μια εκκλησία? Γιατί σιώπησαν τα ιερατεία, σιώπησαν τα μαντεία, σιώπησαν τα πάντα μετά το... Γιατί? Ενώ πριν πήγαν οι Πέρσες να κλέψουν το θησαυρό στους Δελφούς, βγήκε ο Αυτόνεος και ο Φύλακος, έριξαν το μισό βουνό, καταπλάκωσαν τους Πέρσες με τα όπλα, τα μυστικά του Απόλλωνος. Μετά γιατί δεν έγινε αυτό με τους χριστιανούς, με τον Χριστό? Πού είναι ο Δίας, πού είναι ο Απόλλων? Είναι. Όμως το έργο τους ήταν μέχρι εκεί, έως ότου έρθει ο Κύριος των δυνάμεων. Έτσι λοιπόν συνεχίζεται η προστασία του χώρου. Σε κάποιους άλλους χώρους θα πιάσω την Τίνο, το μοναστήρι της Παναγίας στην Τίνο. Ήταν ναός σε αυτό το σημείο πολύ παλιά, και αυτός της Αρτέμιδος. Βέβαια μετά έγινε χωράφια και τα γνωστά. Η Οσία Πελαγία βλέπει στον ύπνο της ένα όραμα, ένα όνειρο. Της λέει η Παναγία κάποια να πάει εκεί, να σκάψει στο χωράφι κάποιου, εκείνη τα γνωστά. 1, 2, 3 δεν πήγαινε, μετά τέλος πάντων πήγε και βρίσκουν μία εικόνα. Γιατί βρήκε εικόνα σε εκείνο το σημείο? Διότι η εικόνα είναι ένα λατρευτικό ιερό σκεύος. Οι άνθρωποι που πιστεύουν
θα επηρεαστούν από την εικόνα και την μεταφυσική ανέβρεσή της. Όμως η Θεία Οικονομία του Θεού βάζουν την εικόνα εκεί, διότι ο χώρος εκεί έχει πολύ υψηλή ηλεκτρομαγνητική εκπόρευση, η οποία είναι ευεργετική, όπως σας είπα πριν, στον άνθρωπο. Με το να φανεί μία εικόνα εκεί, η θρησκοληψία και η θρησκευτικότητα των απλών ανθρώπων λέει να κάνουμε έναν ναό, έναν πόλο έλξεως. Άρα λοιπόν, και βλέπετε ότι πάνε ασθενείς και θεραπεύονται, γίνονται τα θαύματα, γιατί ήταν ένας χώρος που είχε μείνει κενός, άδειος για χιλιάδες χρόνια. Έπρεπε λοιπόν αυτόν τον χώρο να τον χρησιμοποιήσουν οι ουράνιες δυνάμεις για καλό των ανθρώπων. Και χτίζεται ναός της Παναγίας και βλέπουμε τα αποτελέσματα. Αυτό που έγινε στην Τίνο γίνεται και σε άλλα μέρη της Ελλάδος. Βρίσκουν μια εικόνα, η οποία, γιατί ποιος την έβαλε εκεί την εικόνα, πώς βρέθηκε εκεί η εικόνα? Εδώ βλέπουμε εικόνα να φεύγει και να περπατάει στη θάλασσα από το Άγιο Όρος της Παναγίας, λοιπόν, και να επιστρέφει. Ποιος την έβαλε την εικόνα εκεί? Κανένας δεν την έβαλε. Προσδιορίζεται από την ιεραρχία για να αντιληφθούν οι άνθρωποι, οι πιστοί, ότι σε κάποια σημεία θα υπέρχεται θεραπεία στην προσπάθειά τους και στις ασθένειές τους. Και λέει εικόνα θεραπεύει. Εικόνα δεν είναι η εικόνα. Είναι ο χώρος όπου είναι ευλογημένος από τον ίδιο το Θεό ή την Θεοτόκο και σου προσδιορίζει το σημείο να συγκεντρώνεστε εκεί και βάζει την εικόνα για να έχεις τη λατρευτική άποψη στο υποσυνείδητό σου. Η εικόνα βέβαια εμποτίζεται από τις θετικές ενέργειες τόσων πιστών που πλησιάζουν με αγάπη. Όλοι, κανείς δεν πάει με μίσος στην εικόνα. Η αγάπη που βγαίνει προς την Παναγία του ανθρώπου, ο πόνος του εμποτίζει τα άτομα, τα υλικά που είναι φτιαγμένη η εικόνα από ξύλο, εμποτίζεται. Και αυτό το σκεύος, από την τόση πολύ αγάπη των ανθρώπων συν την παρησία της Παρθένου Μαρίας, από μόνη της είναι ένας πυρηνικός αντιδραστήρας. Ο χώρος όμως έχει την δύναμη, την ισχύ. Έτσι λοιπόν σε διάφορα σημεία που βρίσκουν εικόνες και στείλουν εκκλησάκια, είναι, ο λόγος είναι αυτός. Σου προσδιορίζουν κάποιο σημείο ώστε να σου απαλύνουν τον πόνο. Καθαρά ενεργειακά. Συν η σκέψη σου και η παρακλήση σου στην Παναγία, στον Θεό, βοηθούν στο αποτέλεσμα. Αν πάρετε ένα σύρμα τόσο και πάρετε έναν ναπτήρα, στο κέντρο του σύρματος τον ζεσταίνετε, θα δείτε το σύρμα, οι άκρες του να κάνουν αυτό και να τείνουν να κλείνουν η μία με την άλλη. Αυτό από τη φυσική είναι γιατί θερμαίνονται τα άτομα του μετάλλου αυτού και ταξιδεύουν προς τις άκρες και δημιουργείται άμεσα έλξη των δύο πόλων και τείνουν να ενωθούν. Γιατί σας το λέω αυτό? Πάτε σε μια εκκλησία μέσα. Γιατί σταυρώνετε τα χέρια? Ποιος σας είπε
να σταυρώσετε τα χέρια? Είπε κανένας? Γράφει πουθενά σταυρώστε τα χέρια σας μπροστά? Γιατί κάθεστε προσοχή και είναι σταυρωμένα τα χέρια? Διότι μπαίνοντας σε έναν χώρο υψηλά ηλεκτρομαγνητισμένο, τα χέρια μας και τα πόδια είναι πόλη. Αμέσως το φυσικό σώμα που είναι ζώων λειτουργεί το ένστικτο. Και τι κάνει? Ενώνει τα χέρια του μπροστά για να μην φεύγει η ενέργεια από τις άκρες των χεριών και να υπάρχει ανακύκλωση. Τα ζώα, γιατί όταν κοιμούνται βάζουν το κεφάλι στον κόκκιγα, στο πίσω μέρος της ουράς τους και κάνουν αυτό τον κύκλο? Για να μην φεύγει ενέργεια κατά την διάρκεια του ύπνου που φορτίζονται. Όταν στη γη υπάρχουν τα οριζόντια κύματα ενεργειακά και τα κάθετα. Τα οριζόντια κύματα, επειδή περιστρέφονται στη γη έτσι, όταν κοιμάται ένα σώμα μπαίνει είτε από το κεφάλι, από τα πόδια προς τα πάνω και φορτίζεται το σώμα. Φορτίζεται. Όλοι σας έχετε προσπαθήσει σε ταξίδια, σε αυτοκίνητο, σε τρένα, να κοιμηθείτε καθιστή. Ουδής έχει κοιμηθεί σωστά και ουδής αισθάνεται ότι κοιμήθηκε μία ώρα και αισθάνεται καλύτερα. Γιατί? Και όλο τείνετε να πέσετε, να ξαπλώσετε στο πλάι, στο κάθισμα, για να ακολουθήσετε τη θέση της ροής των ρευστών, των γήινων ρευστών, όπου μπαίνουν από τον κόκκιγα και ανεβαίνουν προς το κεφάλι και φορτίζεται το σώμα και όλοι κλείνουμε τα πόδια και το κεφάλι προς τα μπροστά, έτσι σε εμβρυακή στάση. Το ίδιο και τα ζώα. Εάν δεν πάει το κεφάλι στο σημείο της ουράς πίσω στον κόκκιγα να κάνει κύκλο, η ενέργεια αυτή, όταν είναι απλωμένο το ζώο, φεύγει. Το ίδιο και ο άνθρωπος φεύγει. Αυτή λοιπόν η ενέργεια, η οριζόντια, η επιφανειακή της γης φορτίζει το φυσικό μας σώμα. Όταν αυτό φορτιστεί θα σηκωθεί όρθιο. Το όρθιο είναι ενεργοποιημένο να εργαστεί. Το όρθιο όμως κατά τη διάρκεια της εργασίας του ή της μελέτης ή οτιδήποτε κάνει, λαμβάνει τις ενέργειες από το σύμπαν και τον ήλιο που είναι κάθετες. Αυτές λοιπόν οι δύο δυνάμεις δημιουργούν και το σταυρό. Οι κάθετες και οι οριζόντιες. Τον ελληνικό σταυρό, τον ισόπλευρο, που είναι ο αριθμός 10, που είναι ο αριθμός Ι, που είναι ο αριθμός 1 σε κύκλο, ολοκληρωμένο, η μονάδα. Αυτός είναι ο ελληνικός σταυρός. Οι δύο δυνάμεις που διαχέουν τα σύμπαντα. Ο διεισμός, πάντα. Τα πάντα είναι δύο και το 2 επιβεβαιώνεται με τριτογένεια. Παντού είναι ο αριθμός 3. Παντού στα σύμπαντα. Όπου και να κοιτάξετε και να δείτε, θα δείτε τον διεισμό και το τρίτο, το οποίο ελέγχει τα δύο. Όταν λοιπόν μπαίνετε στην εκκλησία και ενώνετε τα χέρια, επειδή μπαίνετε σε πάρα πολύ υψηλό ηλεκτρομαγνητικό χώρο και υπάρχει και η παρουσία του θείου, της ιεραρχίας, έχετε αυτήν τη στάση ασυνείδητα, μάλλον υποσυνείδητα, το σώμα δίνει εντολές, έχει αυτή τη στάση να φορτίζεται, να παίρνει τις ενέργειές του και όταν βγει από το ναό να είναι φορτισμένο με πνευματική δύναμη. Αλλά για να λάβεις την πνευματική δύναμη πρέπει να δημιουργήσεις κύκλωμα, τουλάχιστον από τη μέση και πάνω. Γι' αυτό και τα χέρια
Τα έχουμε μπροστά. Έτσι. Μέσα στο ναό ακούγεστε, πάντοτε ακούγεστε, αλλά μέσα στο ναό ακούγεστε πολύ περισσότερο, χωρίς προσπάθεια, χωρίς να κάνετε διαλογισμό, χωρίς να κάνετε κάποια άσκηση. Είναι ανοιχτές οι πύλες εκεί. Αν καμιά φορά σας έρχονται σκέψεις, πρέπει να σας πω ότι στην αρχαιότητα μέσα στους ναούς δεν έμπαιναν οι πιστοί, μόνον οι ιερείς και αρχιερείς ήταν μέσα στο ναό. Ο λαός έμενε γύρω από τον ναό, έξω. Μέσα λοιπόν στο ναό σου έρχονται διάφορες σκέψεις άσχετες. Για αυτή την επέμβαση, την ευγενική επέμβαση της, ας το πούμε, της αλητείας του νου, γιατί δεν σκεπτόμαστε συνέχεια το Θεό μέσα εκεί, έτσι, κακά τα ψέματα. Βλέπεις κάποιον, κουτσομπολεύεις με τον εαυτό σου, λες πράγματα και μετά ξανά συνεχίζεις να μιλάς με τον Θεό. Επειδή ο άνθρωπος είναι ένα μικρό παιδάκι και όπως το μικρό παιδάκι φέρεται μέσα στο ναό, έτσι και ο άνθρωπος φέρεται έτσι απέναντι στο Θεό. Δεν τον παρεξηγούν οι μεγάλοι το μικρούλι μέσα στην εκκλησία. Πάει, πειράζει, κοιτάει, κάνει. Έτσι είναι και ο άνθρωπος στο Θεό. Είναι ένα μικρό παιδάκι και προσεύχεται με δόσεις. Τώρα γιατί οι ναοί είναι ζωγραφισμένοι με τόσους Αγίους που ένας με τον άλλο λες και είναι κλόνοι? Είναι ίδιοι. Ο ζωγράφος τους κάνει ίδιους. Το Μέγα Αντώνιο, τον Άγιο Ιωάννη, όλοι λες και είναι ίδιοι, τεχνοτροπία. Όμως είναι γεμάτο. Γιατί είναι γεμάτο? Διότι το υποσυνείδητο που αλητεύει, αν δει κάτι σε έναν τοίχο, θα τραβήξει την προσοχή και θα σκαλώσει εκεί. Όταν όμως η τύχη παντού πάνω κάτω είναι γεμάτο Αγίους, οι εικόνες αυτές σου κάνουν αυθυποβολή, ώστε οποιαδήποτε σκέψη και να κάνεις αμέσως να επανέλθεις στο σημείο από όπου άρχισες. Είναι μία υποβολή θετική να μην, όταν αφαιρείσαι, να επανέρχεσαι πάλι στο σημείο και για τον λόγο που βρέθηκες εκεί. Αυτό είναι και γιατί στους αρχαίους ναούς υπήρχε μόνο το άγαλμα της θεάς ή του Θεού. Δεν υπήρχαν ζωγραφιές, αλλά και να υπήρχαν, που δεν υπήρχαν, δεν έμπαιναν μέσα οι λαϊκοί. Έμεναν έξω. Τα μυστήρια τα έκαναν μόνο οι ιεροφάντες, οι ιέρειες, προθιέρειες και τα γνωστά. Γι' αυτό και όταν έρχεται ο Χριστός, ενώ πρώτα έπιναν μόνο οι μοιημένοι, είχαν συμμετοχή στο μυστήριο του ναού, έρχεται ο Χριστός και δίνει την εντολή. Πίετε εξ αυτού πάντες. Γιατί λέει πάντες? Διότι ακριβώς πριν δεν συμμετείχαν οι πάντες στα μυστήρια της θεάς ή του ναού, συμμετείχαν μόνον οι ιερείς. Τώρα όμως έρχεται ο Ιησούς και λέει πίετε εξ αυτού πάντες. Βλέπετε κάποιες λεπτομέρειες που αν δεν είσαι ερευνητής να ψάξεις αυτά τα βάθη, τις περνάς με τέτοιες ταχύτητες που αδιαφορείς, γιατί δεν καταλαβαίνεις. Κι όμως δεν κάθισε κανένας από εσάς να σκεφτεί γιατί λέει πίετε εξ αυτού πάντες. Είναι κώδικας. Τι πάει να πει? Γιατί πάντες? Δηλαδή πριν υπήρχε αυτό? Δεν πίνανε οι πάντες? Όχι.
Γι' αυτό και τα μυστήρια τελούνται σε έναν χώρο ειδικευμένο και ευλογημένο, με φύλακα τον άγγελο που έχει κάθε ναός, και κάθε ιερό στην αρχαιότητα υπήρχαν υπεύθυνοι. Όπου υπήρχε μικρό ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, έστειναν ιερά. Όπου υπήρχε μεγάλης εκτάσεως ενέργεια, έστειναν ναούς. Έχει μεγάλη διαφορά ο ναός από το ιερό. Βλέπετε ότι και εκεί υπάρχει κώδικας. Ιερό με ναό. Βέβαια ο ναός έχει και το ιερόν, το άβατο, έτσι, που δεν μπαίνεις. Εκεί μόνο ο ιερέας έμπαινε. Πίσω από το άγαλμα του Θεού υπήρχε το άβατον, το ιερό με τις κουρτίνες, αυτές τις βαριές κουρτίνες, και ακουγόταν μόνο η φωνή του και τον άκουγαν και έξω από το ναό οι πιστοί. Οι Ολύμπιοι και όλα τα όντα της δημιουργίας, όπως εμείς οι άνθρωποι κοινωνούμε και παίρνουμε την δύναμη των δυνάμεων που υπάρχει μέσα στη Θεία Κοινωνία, έτσι και αυτοί κοινωνούν μία φορά κατ' εμάς το 24ωρο. Εκεί δεν υπάρχει χρόνος, γι' αυτό θα το λέμε παραλληλίζοντας τώρα έτσι το χρόνο το δικό μας με εκείνο. Αλλά όμως και αυτοί στρέφονται κάποια στιγμή προς κάποιο σημείο και μπαίνουν σε μία κατάσταση, η οποία κατάσταση είναι να λάβουν από την εστία του φωτός την ποσότητα και την ποιότητα του Πνεύματος του Αγίου, για να συνεχίζουν να υπάρχουν και να προοδεύουν, διότι η ιεραρχία είναι μεταβαλλόμενη. Οι βαθμοί, όπως και στο στρατό, υπάρχουν πάντα. Οι άνθρωποι όμως που αναλαμβάνουν τις θέσεις της ιεραρχίας είναι πάρα πολλοί και χρησιμοποιούν τους βαθμούς αυτούς για να περάσουν σε μια ανώτερη κατάσταση. Αρχίζει από στρατιώτη μέχρι στρατηγό. Οι βαθμοί είναι εξουσία. Δεν είναι μόνιμα ο στρατηγός Γεωργακόπουλος μια ζωή εσαΐ, ο μόνος στρατηγός. Θα φύγει, θα έρθει ο άλλος που ακολουθεί και θα γίνει και εκείνος στρατηγός, παίρνει το βαθμό, αλλά θα είναι η προσωπικότητα Δημητριάδης, λέμε τώρα. Έτσι. Έτσι και η ιεραρχία. Και να ξέρετε κάτι, κάθε άνθρωπος έχει έναν άγγελο, δεν γίνεται φτερά, ο οποίος άγγελος τον ζωογονεί με το δικό του σώμα, με την άβρα του. Και όσο το άτομο προοδεύει, τόσο ο άγγελος του μεταβιβάζει ενέργειες δικές του. Γιατί οι ενέργειες που θα λάβει ο άνθρωπος εδώ κάτω, όταν φτάσουν σε κάποιο σημείο χάριτος, ο Άγιος που θα γίνει Άγιος δια της χάριτος και των έργων του, παίρνει τη θέση του αγγέλου του. Και ο άγγελος πάει πιο ψηλά
όπου ένας άλλος άγγελος ζωογονεί εκείνον και δεν έχει τέλος. Γιατί όταν ο Ιησούς λέει τον ρώτησαν ένας αδερφός, 7 αδέρφια, ο ένας παντρεύεται και πεθαίνει και κατά τον νόμο, λέει, του Μωυσέως, ο δεύτερος αδερφός, αν είναι ανήπαντρος, παίρνει εκείνος την γυναίκα του αδερφού του. Είναι, λέει, 7 αδέρφια ανήπαντροι και πεθαίνουν ο ένας πίσω από τον άλλον. Η γυναίκα έχει πάρει και τους 7. Επάνω, λέει, όταν πεθάνει και η γυναίκα, σε ποιον θα ανήκει από τα 7 αδέρφια? Και γυρίζει ο Ιησούς και λέει, δεν γνωρίζετε εσείς, άντρες Φαρισαίοι, ότι στον ουρανό δεν υπάρχουν αυτά και είσαστε άγγελοι του Θεού? Δεν το γνωρίζαν. Είναι αυτό που σας λέγω τώρα, ότι κάθε άνθρωπος ετοιμάζεται η θέση του λόγω της προόδου του εδώ. Ο άγγελος του δίνει δικές του ποιότητες ενεργειακές, γι' αυτό και κάνει και εδώ κάτω θαύματα, θεραπείες και διότι παίρνει την αγγελική άβρα και μετά κατά χάριν, αν φτάσει εκεί, παίρνει του αγγέλου τη θέση. Και το ίδιο που κάνει ο άγγελος σε σένα εδώ γίνεται από έναν ανώτερο άγγελο σε εκείνον τον άγγελο. Αυτή λοιπόν η ιεραρχία είναι μεταβαλλόμενη. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι εάν αποτυγχάνετε εδώ κάτω και ασχολείστε με πεζά πράγματα, με γήινα, με παροχημένα, με μάταια πράγματα, χάνετε και έρχεστε πολλές φορές εδώ κάτω και υποφέρετε. Είναι καλή η διασκέδαση, είναι ωραία η χαρά, είναι ωραίο το γλέντι, αλλά δεν είναι μόνο αυτός ο λόγος που είμαστε εδώ. Η ανθρωπότητα κοιτάει να ευχαριστήσει αυτά που ζητάει το φυσικό της σώμα και έχει γίνει δούλος των υλικών αγαθών, να τρώει, να παχαίνει, να σκάει από το φαΐ, να πίνει, να καπνίζει, να ερωτεύεται. Καλά, εντάξει, αυτό και όλη του η ζωή και η καθημερινότητα είναι να ικανοποιείται το φυσικό σώμα και έχει καταντήσει να είναι δούλος η ψυχή και το πνεύμα και να πορνεύει η ύλη, το όχημα, να πηγαίνει τον οδηγό που θέλει εκείνο και όχι όπου θέλει ο οδηγός.